τηλεόραση Samsung, βλάβη στην εικόνα, ήχος υπάρχει αλλά η εικόνα αναβοσβήνει. Η τηλεόραση συγκεκριμένη έχει μόνο μία πλακέτα, λείπει πλακέτα τροφοδοσίας γιατί έχει αντικατασταθεί από πακ, και σε αυτή την περίπτωση η τηλεόραση έχει ενσωματωμένο ένα κύκλωμα, μάλλον η πλακέτα έχει ενσωματωμένο κύκλωμα DC σε DC για την οδήγηση το LED της οθόνης. Το ολοκληρωμένο, το οποίο εμφανίζει και τη βλάβη, είναι αυτό εδώ. Τα περιφερειακά του εξαρτήματα είναι εδώ πέρα, έχει ένα MOSFET και τα σχετικά εξαρτήματα. Άμα μπείτε μέσα στο datasheet του ολοκληρωμένου θα δείτε ακριβώς τι γίνεται. Το ίδιο το ολοκληρωμένο στοιχίζει περίπου στο 1,1 ευρώ. Η πλακέτα μόνο στο eBay κοστίζει κοντά στα 70 και 90 ευρώ τη δίνει η αντιπροσωπεία εδώ στην Ελλάδα. 90 ευρώ. Έχω κάνει ήδη το λάθος και έχω παραγγείλει πλακέτα, αλλά θα επισκευάσω την υπάρχουσα, την οποία και θα πουλήσω πλέον στο ίντερνετ. Σε λίγο θα δούμε και την βλάβη που εμφανίζει τηλεόραση. Τώρα θα δούμε την βλάβη που εμφανίζει τηλεόραση. Αυτό είναι το datasheet του ολοκληρωμένου. Το σπίτι της Μαρίας Κάλλας στα Πατήσια καταραίει στην άλλοτε πάντα πρωταγωγημένη και κοσμοπολίτικη κατοικία, όπου η δίβα της μουσικής έκανε όνειρα και σχεδίασε το μέλλον, σήμερα υπάρχουν μόνο σκουπίδια. Μπάζα, πόρτες κλειστές με σύρματα, τυφλή βρώμικη βαμμένη με συνθήματα. Η πολυκατοικία Κόσμευα στην οδό Πατησίων 61, όπου η δίβα της όπερας έζησε τα παιδικά της χρόνια μετά το χωρισμό των γονιών της, έχει μετατραπεί σε κτίριο φάντασμα. Στα δωμάτια που κάποτε ηχούσε η ασύγκριτη φωνή της Μαρίας Κάλλας, σήμερα υπάρχουν αρουραίοι, δυσοσμία και σκουπίδια. Ο πεζόδρομος αυτός ήταν ένα κόσμημα. Μέχρι το 85-90 καλά ήταν. Από εκεί και πέρα άρχισε η παρακμή. Έχουν φύγει όλοι οι Έλληνες πλέον από εδώ. Ούτε ο Δήμος καν έχει ενδιαφερθεί ποτέ. Συνέχεια εφεδρεία, συνέχεια ο ένας με τον άλλο να διώξουμε. Άρχισε και εμφανίζεται η βλάβη σιγά σιγά. Δηλαδή είναι απελπιστική η κατάσταση. Εκεί κάποτε σύχνασαν μόνο καλλιτέχνες. Τα ενοίκια στα κτίρια του αρχιτέκτονα Κώστα Κιτσίκη ήταν απλησίαστα. Ήταν πάρα πολύ καλό, εσωτερικές σκάλες, δρύινες κτλ. Τα μπάνια το ίδιο, με καταπληκτικές μπανιέρες. Μάλιστα, τώρα θα δούμε την βλάβη σε εξέλιξη. Χιόνια και βροχές αρρώνουν μεγάλο μέρος της Τουρκίας. Σε Κωνσταντινούπολη και Αντάλια βρέχει καταρακτωδώς, ενώ σε άλλες περιοχές το χιόνι προκαλεί σοβαρά προβλήματα. Τα αυτοκίνητα κινούνται με δυσκολία. Οι κάτοικοι στην Ανατολική και Νότια Τουρκία προσπαθούν να προστατευτούν από τις χαμηλές θερμοκρασίες και την κοντή προάσταση. Για να δούμε πρώτα τι εμφανίζεται στο βολτόμετρο. Έντονη χιονόπτωση αναμένεται σε όλη την Τουρκία απόψε. Η τάση παίζει. Σαϊντίν εκμεταλλεύτηκε τον καιρό για να γυρίσει το βίντεο κλιπ του. Κάνει μπάνιο στα χιόνια και κλείνει την υγιεινή του με πλαστικές Για να δούμε ο παλμογράφος. Στηρίζει με τον τρόπο του την νομοθεσία που επιβάλλει τη χρέωση στις νάιλον σακούλες. Στο Μάλτεπε, στην ασιατική πλευρά της Κωνσταντινούπολης, βρέχει καταρακτωδώς. Δρομολόγια πλέον έχουν ακυρωθεί, ενώ στην περιοχή Μπεσίκτας υποχώρησε το έδαφος. Στο Φετιχέ στην Ατάλια, από τη θαλασσοταραχή και την κακοκαιρία έφυγαν στέγη σπιτιών. Στην Αλικαρνασσό δρόμοι μετατράπηκαν σε ποτάμια.
Οι δρόμοι στην πόλη Πολυνιάνο στη Νότια Ιταλία έγιναν λευκοί. Όχι από χιόνι, αλλά από σφοντρή χαλαζόπτωση. Κυριολεκτικά αλλάζουμε κλίμα, από το ψυχρό πάμε στο πολύ καυτό. Και συγκεκριμένα σε έναν διαγωνισμό στην Κίνα, Βίκη Παπαλουκά. Καυτός γιατί είναι και με καυτερές πιπεριές, Ελένη. Μόνο γι' αυτό, έχει τίποτα άλλο. Ένας πρωτότυπος, όχι και για κάποιο άλλο λόγο, ένας πρωτότυπος διαγωνισμός διοργανώνεται εκεί στην πόλη Γινπούν της Κίνας, καθώς οι διαγωνιζόμενοι καλούνται να καταναλώσουν καυτές πιπεριές. Καυτερές λοιπόν αυτές οι πιπεριές και μέσα σε μια πισίνα. Με πιπεριές που πρέπει να φάνε τουλάχιστον 20 το λεπτό. Και να δούμε και την έξοδο στα LED. Όχι ζεστές, καυτερές. Μάλιστα. Τσίλι. Τσίλι. Και να πάμε και σε μια φωτογραφία selfie σε τραπέζι ping pong. Τι συνέβη όμως, ήθελα να βγάλω μια selfie σε ένα τραπέζι του ping pong και όπως θα δούμε τώρα στις οθόνες μας, τους κατάπιε το ίδιο το τραπέζι, Ελένη. Βλέπεις πάνω στη selfie και οι δύο πέφτουν να τη βγάλουν. Μάλιστα. Τους έφαγε η selfie. Πολύ καλό. Ευχαριστώ πολύ. Το επάγγελμα του ηθοποιού είναι συνυφασμένο με χρήμα, δόξα και λαμπερές εμφανίσεις στο κόκκινο χαλί. Για αρκετούς ηθοποιούς όμως δεν είναι πάντα εύκολο. Όταν ανοίγει η τηλεόραση, τα όρια τους και κάνουν πράγματα που αρχίζουν αυτά τα τρία εξαρτήματα και ζεσταίνονται πολύ. Από αυτές τις περιπτώσεις, ένα βίντεο που επιμελήθηκε η Βίκη Παπαλουκά. Αλλά επειδή αυτό το ολοκληρωμένο έχει και προστασία για θερμοκρασία, είναι ένα κύκλωμα από εξωτερικά, προχωρεί σε περιοδική αποκοπή και εμφανίζει αυτή τη διαλείπουσα βλάβη. Αυτό που δεν ήξερε όμως είναι ότι η συγκεκριμένη κιθάρα ήταν αντίκα αξίας τουλάχιστον $50.000. Το ολοκληρωμένο είναι υπεύθυνο για αυτή τη δουλειά. Στην ταινία Τιτανικός η Kate Winslet, υποδιόμενη τη Rose, καλείται σε μια σκηνή να ποζάρει. Όταν θα έρθει η πλακέτα θα την για να αλλάξουμε. τη ζωγραφίσει.